Καλημέρα σας. Μετά από τα χιουμοριστικά που ανεβάζω στο TikTok, είπα να κάνω και ένα μικρό φωνητικό. Η ερώτηση που βλέπω στα media είναι τι θα κάνουμε χωρίς την κυβέρνηση Μητσοτάκη. Θα έρθει το χάος, λένε. Ωραία, θα έρθει το χάος, αλλά εγώ να τονίσω και τι θέλουμε, αλλά και τι θα μας λείψει. Εμείς θέλουμε οξυγόνο, γιατί αυτή η κοινωνία δεν έχει οξυγόνο. Και αυτό που θα μας λείψει είναι το εξής. Πρώτον, η υποκρισία. Δεύτερον, η αδιαφορία. Τρίτον, η αναλγησία. Τέταρτον, ο πλουτισμός των δικών τους παιδιών με τρόπους που δεν μπορούμε να φανταστούμε. Πέμπτον, η διαστροφή μιας κοινωνίας που νομίζει ότι αν πουλάει την αξιοπρέπειά της θα έχει ασφάλεια και λεφτά. Το θέμα είναι τα λεφτά, το έλεγε και η Τζούλια, αν θυμάστε. Και πάνω απ' όλα, αυτό που θα μας λείψει είναι η συγκάλυψη για όλα τα παραπάνω. Νομίζουμε ότι είμαστε ασφαλείς. Δεν είμαστε ασφαλείς. Δεν είμαστε ασφαλείς με τα παιδιά του κομματικού σωλήνα. Και παιδιά του κομματικού σωλήνα δεν είναι μόνο ο Μητσοτάκης και οι ομοίοι του. Είναι και άλλοι στο πολιτικό σκηνικό. Και έχουν την ευκολία να φοράνε την προβιά του προβάτου, ενώ στην πραγματικότητα είναι λύκοι. Εμείς λοιπόν, έχοντας την ανάγκη, πρέπει να μπούμε στην περιπέτεια. Και δεν έχουμε τίποτα να χάσουμε από μια περιπέτεια. Ακόμα και αν σπάσουμε τα μούτρα μας, τουλάχιστον θα έχουμε προσπαθήσει. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.